Γεια σας παιδιά, όση ώρα να ηχογραφηθείτε το βίντεο, ό,τι και ώρα βλέπετε αυτό το βίντεο, άμα σας απασχολώ στον ύπνο, συγγνώμη. Πάντως θέλω να σας πω ότι ξεκίνησα το play, διότι έγινε κάτι στο κινητό μου και δεν μπορώ. Ακόμα παιδιά δεν μπορώ ρε φίλε. Είμαι σε μια φάση που δεν μπορώ ας πούμε ρε φίλε, δεν μπορώ να το κάνω αυτό που θέλω να μην το κάνω. Κατάλαβατε. Αυτό που δεν θέλουμε εμείς να το κάνουμε, το κάνουμε. Καταλαβαίνετε λίγο. Κατάλαβε λίγο. Πώς τους σκοτώνουμε όλους. Πα. Εσύ τι στο πούτσο πράσινο θα σε έφερα. Άντε. How do you do? Μπράβο παιδιά. Τα πάτε πολύ καλά παιδιά. Ναι, μόνο με ένα ψαλίδι είμαι.